Και γεια σας, Just Purple εδώ και σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βίντεο στο κανάλι. Ναι, θα σας εξηγήσω μετά γιατί όλα αυτά. Έκανα καινούριο γιατί στο άλλο δεν έπαιρνε πολύ support. Ναι, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε με Bedgruss μαζί με κάποιους άλλα παιδιά, γι' αυτό πάμε. Ναι, είμαστε εδώ με τον Steve, τον Daddy και τον Smokey. Πείτε γεια. XD, κάνε rejoin. Πώς θέλει να έχω κάνει το intro ρε. Hacks are real. Hacks are real. Παιδιά, OP High Pixel. Ναι, κάντε τον report. Report το High Pixel. Ναι, Report. εσύ. Έτσι είναι που στο παιδό. Όχι! Έπεσε νουμπάς. Προσπαθώ να μάθω να κάνω γέφυρα, εντάξει. Δεν ξέρω αν παίζω Minecraft ακόμα. Όχι, τώρα μάθω Minecraft φίλε. Γι' αυτό θα μου μάθει ο Rocket στο βίντεο του. Να είμαι ο πρώτος που θα μου μάθει Minecraft. Ναι, και εγώ έχω πάει στο mid, παίρνω τα εμερντούδια. Τι λέω. Πρόσεχε, σου έρχεται κακός. Το link των καναλιών των δύο θα είναι στην περιγραφή. Δεν ξέρω αν έχει ο άλλος. Πώς τον βαράω τον άλλον. Πώς τον βαράω. Το Steve τον ξέρετε. Τον Ναι. Son. XD. Λολ. Γιατί δεν μπορώ να τον χτυπήσω. Γιατί είναι στην ομάδα μας. Χτυπήσω. Και τι σημαίνει αυτό. Ούτε εσένα Yeah. μπορώ. Τα φέρει. Ναι. Αγιάτε άρμη ρε. Αρχηγικό Jax 014 5v1. Πάλι δεν μπορώ να σε χτυπήσω. Μαλάκα, είμαστε στην ίδια ομάδα, γαμό. Πάω να φύγω, δεν πιστεύω. Μήτος και πίζει αγκαλί. Πίνου αρκυρέτο στο Ρε εδώ στο σπίτι. Πάμε να σπάσουμε το bed. Αυτός που μας έρχεται τι θα τον κάνω. Τον σκότωσες, μπράβο. Οκ, Είναι ένας Αλέξανδρος, βοήθεια. Εγώ προσπαθώ να φάω το bed τον μπλε. Α, είναι πράσινο γι' αυτό, λες να πετάω εδώ στο πράσινο. Και τι κάνει. Τίποτα. Δεν σου λέγα τώρα. Καλά, θα τα πετάξω από κάτω, δεν χρειάζονται έτσι. Τα πέταξα τώρα. Πίνουμε ένα αργυλέ εδώ στο σπίτι. Γενικά θα κάνω Minecraft βίντεο σε αυτό το κανάλι. Όσοι με ξέρετε από το προηγούμενο κανάλι. Άντε, γεια. Ρίπ. Έχω κι άλλο πράσινο στο Μπράβο πουστόπεδα. Καλά να πάθετε πουστόπεδα. Ρούσκι πουστόπεδα. Έχω κι άλλο ένα πράσινο. Σκότωσε τον, σκότωσε τον. Σκότωσε τον, θα πεθάνει. Δεν έχει Οπ. τρέπ. Είναι πουστόπεδο. Μπράβο. Το σκότωσα. Ωραίος πουστόπεδο. Είσαι ωραίο που στο παιδό. Πουστόπεδο. Μας έρχεται ένας, τι τον... Πάτε τον. Έχει μείνει ένας. Τι κάνουν όλοι. Έχει Α, Αυτό τι το κάνω. παιδιά, είναι όλοι πουστόπεδα. Τους έχουμε ρε. είναι Αυτό τι το κάνω. Εσύ. εσύ. Τι το κάνω αυτό. Τα πετάς σε μένα. Κάτσε να μιλήσω. Έχει μείνει ένας red και ένα Δεν drake. σε εμπιστεύω, με πάνω τα πετάξω από κάτω. Έπεσα μόνος μου ρε μαλάκα και είχα 8 diamonds. Ρε, ποιος είχε πάρει τα gold μέσα στο chest. Εγώ, α. Ρε μαλάκα, τα μάζευα, νόμιζα ότι τα βάζα στο ender chest. Έτσι είναι κάμε τα Bedgruss, ξέρω εγώ. Έχουν μείνει λίγοι. Κάντον πάρτι το στρέιφ. Μα είμαι. Είναι. Δεν είσαι, λέει ότι σε κίκαρε επειδή είσαι offline Εδώ- 5 λεπτά. Εδώ πώς πηδάμε τώρα. Δηλαδή, Περίμενε, το έχω. δεν είσαι μέσα, κάνε τον επί. Peace, Steve. The party because δεν είναι μέσα, λέει, ενώ είναι. Ο Hypixel Και τα παιδιά, έχει από παίξει. ό,τι βλέπετε το Hypixel έχει βλάβες. Ο Hypixel, ο πιο OP server που δεν κολλάει καθόλου. Σίγουρα, Όχι ότι ήταν 400 MS. α, καλά, μαλάκα μου λέει ότι ένας MVP μπήκε στο lobby τώρα. Ενώ παίζω game, ξέρω εγώ. Lol. Εγώ θα φάω το τελευταίο. Μα δεν ξέρεις καν που είναι, α. Ναι, ξέρω. Πού είναι, α. Τι κάθομαι και το καλή
Είναι σπίτι, έπεσα μόνος μου. Ναι. Daddy risk. Ο Ρίσκι τώρα είναι παντοφλιάρης που θα λέγες. Ο Ρίσκι το... Το ξέρω, ρε. Άμα δεν πάει καλά αυτό το κανάλι, δεν παίρνω εδώ πέρα παίρνω πιο λίγο support ή φτάσουμε 300 πιο γρήγορα και γενικά παίρνω πολύ καλό support. Ναι, θα κλείσω το άλλο κανάλι, αλλιώς θα κάνω βίντεο στο άλλο κανάλι και θα κρατήσω αυτό. Ναι. Τι σε κράτησε αυτό με τη γέφυρα. Θα μου μάθει να κάνω γέφυρες. Καλά, εγώ έπεσα από κάτω. Πάμε να νικήσουμε. Έλα, δεν έχει bed. Πού είναι? Πάνω είναι. Έτσι πάμε πάνω, ρε. Πάμε πάνω, ρε. Πάμε πάνω, ρε. Ρε. Πως είτε πέουκο, πως είτε και αντιβάρους βαρέσει δίδος. Πού είναι, ρε? Δεν γίνεται να ανεβούμε. Ανεβήκαμε, δεν είναι πάνω. Αρχίζει Παίζει να φύγε. η τετράπ. Εσύ κάτσε πίσω, Δικό μου. Easy win. Λόλ. Easy win. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe και μείνετε active. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας.